μαλάκα. Δεν φαίνεται. Δεν χτυπάει. Δεν χτυπάει. Πραγιά και είναι η Μαρίνο. Εκεί που σταμάτησε ο μαλάκας τώρα. Για να μην το σκηνοπάει. Πίσω το βάρος! Και το λέει πεντακάθαρα, σου λέει όταν κατεβαίνεις κάτι φορά, το βάρος πίσω στη σέλα. Είναι και είναι έρθει μπροστά. Ναι, για να μην αλλάξει το κέντρο βάρος. Άστι να πάει ρε μαλάκα, άστι να πάει ρε μαλάκα, μην την Τι κρατάει. να πάει ρε μαλάκα, δεν βλέπεις πως είναι εκεί πέρα. Δεν παθαίνει τίποτα ρε μαλάκα, να μην την κρατάει. Είναι ο ήλιος ρε μαλάκα, απέναντι δεν τραβάει.